Κύριε Δήμαρχε, τώρα είμαι αυτή τη στιγμή εδώ με τα παιδιά και θέλω να σας πω κάτι. Απευθύνομαι από τον οικισμό Ρωμά Ηράκλεια Σερών, το οποίο έχει γίνει το συμβάν με το μικρό το παιδάκι και έχει φύγει από τη ζωή. Κύριε Δήμαρχε, βλέπεις εδώ είναι το κανάλι και τα σπίτια δες πόσο κοντά είναι ακριβώς από το κανάλι. Λοιπόν, ένα παιδάκι κατά λάθος, το οποίο είναι μωρό, δεν καταλαβαίνει. Εμείς δεν καταλάβουμε, είμαστε τόσα άτομα. Έρθει ένα παιδάκι εδώ κατά λάθος, σε αυτό το σημείο και γίνει το κακό, έγινε εδώ από πάνω. Δεν μπορείς να ρίξεις ένα τσιμέντο να το κλείσεις, σας τρέχει το νερό. Ωραία. Και έλα αυτό. Και εγώ θα πω κάτι, κύριε Δήμαρχε. Εδώ πρέπει να κάνεις κάτι. Έχουμε παιδιά μικρά. Τα παιδιά μας δεν καταλαβαίνουν, δεν κόβουν τα μυαλά τους. Όχι μόνο δικά μας παιδιά. Όλου το κόσμο τα παιδιά μας έχουν φύγει. Μέχρι τώρα 3 παιδάκια. Είναι κρίμα, κύριε Δήμαρχε. Εδώ χάθηκε αυτό το παιδί που χάθηκε και έφυγε από τη ζωή. Είναι κρίμα. Να κάνετε κάτι. Τουλάχιστον να βάλετε, να το σκεπάσετε με μία πλάκα από πάνω, από την κέφερα μέχρι κάτω, να μην μπορούν να μπουν τα παιδιά και να κάνετε σωλήνες και να μπορούν να ποτίσουν τα χωράφια τους. Δεν είναι μπροστά στη ζωή στα παιδιούν μας τα χωράφια. Έχουν τα χωράφια ή η ζωή των παιδιών μας. Πιο πολύ αξία έχουν τα παιδιά της ζωής μας. Τα χωράφια έρχονται. Τα χωράφια έρχονται. Τη ζωή τους παιδιούς μας δεν θα έρθει πίσω. Αυτό έχω να πω.